Αντώνης ο Βουβουλάκης ο Πέτρος, ο οποίος παίζει απόψε στο Πασιφάι. Ο Παυλιάκης ο Μάρκος, ο οποίος περιμένει το τέταρτο παιδί και η γυναίκα του στο μήνα δεν μπορούσε να δει. Ο Πρινάρης ο Λιμίδης είναι στην Κρήτη. Ο Γιαννουλάκης ο δάσκαλος είναι προβοκοστής, είναι δάσκαλος στην Νύχια. Του παραφέρει η γόνια του μουσικά. Γιατί διδάξει σαν δάσκαλος σαν μαθητής του, αλλά δεν μπόρεσε γιατί έχουν ανηγημένες υποχρεώσεις. Επίσης πρέπει να αφαιρθώ στα μαγαζιά που είχε παίξει το πλημάκι το Γιάννη μαθητή σου. Αχ, συγγνώμη ρε φίλε. Εγώ άνθρωπος έμεινα, μην κάνω λάθος εγώ. Κάνω το μόνο σου τον έχω μπαίνει. Για το Γιάννη, συγγνώμη. Γιάννη, συγγνώμη εκεί που παίζεις. Τι θα κάνω. Λοιπόν, από τα μαγαζιά που είχε παίξει διαχρονικά στην Μετακορπέδη της Αττικής. Η ταβέρνα Προβιάς στους Αγίους Αναλίους. Ο Ψιλορίκης στο Εγάλο. Ο Ερευδόκροτος στο Λόφα Αξιωματικών. Ο Ερευδόκροτος στην Ελευσίνα, μαγαζιά αυτά, έτσι. Το Πεντοζάνι στο Εγάλο. Τα λευκά όλοι που δεν θα σταματούσαν στο Εγάλο. Το Αρκάδι στο Εγάλο. Η Αρετούσα στην Νύχια. Ο Παθούχας στο Χαϊδάι. Ο Ποτικός στην Ηλιούπολη. Ο Κισός στο Πειραιά. Όλα αυτά τα μαγαζιά είχε παίξει ο Μανούσος στη σεζόν. Εκεί τον απολαμβάναμε τη γυρά του και τα τραγούδια του. Βέβαια, μην ξεχνάμε τους γάμους, βαφτίσια, πανηγύρια και πολιτιστικές εκδηλώσεις με πολλούς συνεργάτες λαοθιέτες όπως ο Παγιαντάκης ο Λιώρης, ο Κατσαμάς ο Λιώρης, ο Παραδάκης ο Τίνος, ο Ποντογιάννης ο Τάσος, ο Πατέρος ο Αρτέμις, ο Βαρβατάκης Ανδρέας, ο Χατζηδάκης Ανδρέας, ο Κυριουδάκης Ανδρέας. Ναι, Ανδρέας, μέσα μετά. Ναι, ο Νικηφοράκης ο Υγείας, που που είχε Γιάννο, ήταν πολλά χρόνια συνεργάτες, πάνω από 7. 35 χρόνια. 35 χρόνια. Ο Μανακάκης ο Μανώλης, ο Καραμιδάκης ο Νίκος, ο Αλεξάκης ο Νίκος, ο Αλεξάκης ο Νακής, ο Σαλούστος ο Βασίλης, ο Κακής ο Γιάννης, ο Χρυστοδάκης ο Θωμάς, ο Υπερχονόμονος, ο Ρουσάκης ο Μιχάλης, ο Δεγικάρης, ο Δεγινάκης ο Νικολής. Περιστασιακά σε διάφορα λόγια με τον Μανώλη Κακή ή Κομμανιά, ξεχνώ κανένα. Από τα λαού των Μαρκογιάννη συντέκει. Το Μαρκογιάννη και το Μαγική. Εγώ τελείωσα, ασχολήθηκα βέβαια, γιατί είχα την κίνηση φορτισμένος συγκεκριμένα. Τα κατάφερα πιστεύω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάντως σας εύχομαι ό,τι αγαπάς και επαναλαμβάνω. Θεωρώ τον εαυτό μου λίγο για να σε παρουσιάσω, αλλά εν πάση περιπτώσει πιστεύω πως κατάφερα κάποια πράγματα. Θα ήθελα κάτι να προσθέσω όσον αφορά τον Γιάννη τον Πριμάκη. Όλα τα παιδιά μάθανε λύρα. Αλλά κρατήστε αυτό το όνομα, γιατί ο Γιάννης Πριμάκης ξεκίνησε σαν λυράρης, έμαθε λύρα, είναι ένας καταπληκτικός δεξιοτέχνης της λύρας, αλλά παράλληλα είναι και ένας καταπληκτικός δεξιοτέχνης του λαγού του. Δεξιοτέχνης του μαντολίνου, δεξιοτέχνης του βιολιού. Κρατήστε το όνομα, πιστεύω ότι ο Γιάννης και ένας άλλος τον εκείνο, ο Πριμάκης ο Δημήτρης, κρατήστε αυτό το όνομα, θα αφήσουν την εποχή όχι μόνο σαν παίχτες, σαν εκτελεστές, αλλά και σαν συνθέτες. Θυμηθείτε τα λόγια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς εδώ βέβαια, όπως ακούσαμε, δεν πρέπει να υπάρχει κριτικός στην Αθήνα που να μην τον έχει γνωρίσει, να μην τον έχει ακούσει. Εμείς μόνο να ευχαριστήσουμε την ευγενία που τον έφερε στη Μεσσηνία. Και ξέχασε. Δεν έχει σημασία, τον έφερε στη Μεσσηνία. Μια αναμνηστική για την ημέρα, μια πλακέτα από τον